αρετή, ποια φυτά είναι κατάλληλα για τώρα το καλοκαίρι? Για μένα τίποτα. Για καλοκαίρι δεν αντέχει τίποτα. Καψαλίζεται από τη ζέστη, όπως έχουν αλλάξει οι θερμοκρασίες και γενικά οι καιρικές συνθήκες. Τα πάντα, μέχρι και τα γεράνια, αν δεις από πάνω είναι καμένα. Γενικά Ιούλιο-Αύγουστο με τους 40 βαθμούς δεν αντέχει τίποτα. Ταλαιπωρούνται, όχι ότι θα τις πεθάνουνε. Απλά δεν θα είναι εκείνο το πράσινο, το φυτό, το ακμαίο, το ωραίο. Θέλει πάρα πολύ περιποίηση. Να πάρεις ένα φυτό και να πας διακοπές για 3 μέρες, δεν σου λέω πλέον. Όταν γυρίσεις, θέλει φροντίδα. Πάει, τέλος. Για μένα. Αλλά υπάρχουν έτσι κι αλλιώς πολλά. Αλλά υπάρχουν. Καλά είναι να το έχεις στη σκιά. Δηλαδή, αν θα πάρεις ένα φυτό, ας λέει ότι είναι για ήλιο, βάλ' το στη σκιά. Είναι το μόνο για να σωθούν και να μην έχουν πρόβλημα. Κάκτο. Κάκτος, ναι, μεν είναι φυτό της ζέστης, αλλά δεν θέλει πολύ ήλιο. Γιατί είναι φυτό με την υγρασία. Δηλαδή θέλει ήλιο, αλλά θέλει και υγρασία στην ατμόσφαιρα. Εμείς δεν έχουμε υγρασία. Αν δεις τους κάκτους στον ήλιο, καίγονται, κάνουν κοιλίδες στις δικές μας θερμοκρασίες. Εδώ, όπως είμαστε στην Αθήνα. Τώρα έχει τελείως διαφορετική συμπεριφορά ένα φυτό στην Αττική και τελείως διαφορετική συμπεριφορά ένα φυτό, ξέρω εγώ, στα Γιάννενα. Που έχει πολύ υγρασία, πολύ πράσινο, πολλά νερά. Είναι τελείως διαφορετικά όλα. Δηλαδή, αλλάζει από περιοχή σε περιοχή το φυτό και το πώς μεγαλώνει, αλλάζει πάρα πολύ.